Οι ταινίες της Marvel είναι σίγουρα το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν ακούς ταινίες με κοινό universe. Και δικαιολογημένα, καθώς η επιτυχία του universe έδωσε μια μεγάλη όθηση και πολλά στούντιο προσπάθησαν να μιμηθούν τη συνταγή, άλλα περισσότερο και άλλα λιγότερο επιτυχημένα. Όμως η έννοια του κοινού σύμπαντος δεν είναι πρόσφατο γεγονός. Έχει μάλιστα σχεδόν 8-9 δεκαετίες από το πρώτο επίσημο crossover χαρακτήρων. What is this? A crossover episode? Στις αρχές της δεκαετίας του 1930, τα στούντιο έψαχναν τρόπους να ξεφύγουν από την κατάθλιψη της μεγάλης ύφεσης και ο τρόμος έγινε το απόλυτο escape. Τα Universal Monsters γεννήθηκαν σε μια εποχή που το κοινό ήθελε να δει κάτι πιο σκοτεινό, πιο εξωπραγματικό, κάτι που να κάνει τις δικές του φοβίες να φαίνονται μικρότερες. Ήταν η στιγμή που ο Δράκουλας και ο Φραγκενστάιν έγιναν σύμβολα μιας νέας κινηματογραφικής γλώσσας. Μια μίξη γερμανικού εξπρεσιονισμού, θεατρικού ύφους και πρώιμης σταρ κουλτούρας. Και κάπως έτσι ξεκινάει η ιστορία των τεράτων που θα όριζαν ολόκληρη την pop κουλτούρα του 20ου αιώνα. Μετά τον Δράκουλα και τον Φραγκενστάιν, η Universal κατάλαβε ότι είχε βρει χρυσό. Έτσι μπήκαν στο παιχνίδι η Μούμια, ο Αρωτός Άνθρωπος και αργότερα ο Λυκάνθρωπος. Καμία από αυτές τις ταινίες δεν φτιάχτηκε με πρόθεση να δεθεί με κάποια άλλη. Ήταν αυτόνομες ιστορίες βασισμένες σε λογοτεχνικά έργα με διαφορετικούς δημιουργούς και δικό τους ύφος. Παρ' όλα αυτά, άρχισαν να σχηματίζουν κάτι που έμοιαζε με οικογένεια. Χαρακτήρες που αψηφούν το θάνατο, αισθητική σκιώδους παραμυθιού και εκείνο το studio look που έκανε την παραμικρή λεπτομέρεια να μοιάζει αναγνωρίσιμη με τη μία. Πριν εμφανιστεί η ιδέα του Shared Universe, το σύμπαν των Universal Monsters είχε ήδη κοινό DNA. Οι γωνιακοί φωτισμοί από το γερμανικό εξπρεσιονισμό, τα ομιχλώδη σετ με τα επιβλητικά κάστρα, τα μονοπλάνα που έδωσαν θεατρικότητα, όλα αυτά συνέδεαν τις ιστορίες χωρίς να χρειάζεται να μοιράζονται οι πλοκές. Ακόμα και οι ηθοποιοί λειτουργούσαν σαν κομμάτια του ίδιου puzzle. Ο Μπόρις Καρλόφ, ο Μπέλα Λουγκόζι, ο Κλοντ Ρέινς. Έτσι, πριν υπάρξει το πρώτο crossover, το κοινό ήδη ένιωθε ότι αυτά τα τέρατα κατοικούσαν στο ίδιο σύμπαν. Δεν είχε ανακοινωθεί ποτέ, αλλά η ατμόσφαιρα σε έπιθε ότι αν άνοιγες μία πόρτα στο κάστρο του Δράκουλα, ίσως έβρισκες στο βάθος ένα εργαστήρι που έβραζε με ηλεκτρισμό. Το 1943 η Universal σκέφτηκε μπροστά από την εποχή της. Και κάπως έτσι γεννήθηκε το πρώτο πραγματικό crossover με το Frankenstein meets the Wolfman. Ήταν η πρώτη φορά που δύο ήδη καθιερωμένοι χαρακτήρες μοιράστηκαν τον ίδιο κόσμο και την ίδια πλοκή. Το κοινό τρελάθηκε. Έβλεπε τον Λάρι Τάλμποτ να ψάχνει θεραπεία για την κατάρα του και να μπλέκει σε ένα χαοτικό ταξίδι που τον οδηγεί κατευθείαν στον πάγο που κρύβει το τέρας του Frankenstein. Ήταν ένα πραγματικό Avengers moment δεκαετίες πριν το MCU. Μετά το επιτυχημένο mix-up, η Universal το τράβηξε κι άλλο. Έτσι προέκυψαν τα House of Frankenstein και House of Dracula. Ταινίες που κάπως έκλειναν το μάτι στο fan service. Dracula, Wolfman, Frankenstein's Monster, τρελοί γιατροί, μακάβριες ανατροπές. Αυτές οι ταινίες έδωσαν στο κοινό αυτό που ζητούσε. Όλους τους legends μαζί. Να μπαινοβγαίνουν στις ιστορίες σαν να περνάνε από το ίδιο backlot. Δεν έμοιαζαν πάντα οργανικές, αλλά είχαν αυτή την αγνή old school γοητεία που έκανε το σύμπαν να μοιάζει ζωντανό και ενιαίο. Και τότε η Universal έκανε κάτι τελείως διαφορετικό. Πήρε δύο κωμικούς και τους έβαλε να συναντήσουν τους πιο iconic villains της εποχής. Το Abbott and Costello Meet Frankenstein λειτουργεί σαν μεταφινάλε της χρυσής εποχής των τεράτων. Οι χαρακτήρες κρατούν τη σοβαρότητά τους μέσα σε μια κωμική αφήγηση, κάτι που έκανε το όλο πράγμα να μοιάζει σαν αποχαιρετιστήριο πάρτι. Κόμις Δράκουλας, το Τέρας και ο Λυκάνθρωπος εμφανίζονται για τελευταία φορά όλοι μαζί και το σύμπαν κλείνει με έναν τρόπο που μοιάζει απόλυτα ταιριαστός. Μετά το Abbott and Costello Meet Frankenstein, το κοινό είχε αρχίσει να αλλάζει. Ο τρόμος των 30s και των 40s είχε κουράσει. Κάτι φυσιολογικό μετά από χρόνια ταινιών παρόμοιας θεματικής. Οι θεατές ήθελαν κάτι πιο sci-fi, πιο atomic age, πιο επιστημονικό. Ταυτόχρονα, οι ίδιες φιγούρες των κλασικών τεράτων είχαν γίνει τόσο οικίες που δυσκολεύονταν πια να προκαλέσουν φόβο. Οι φθηνότερες παραγωγές, οι επαναλήψεις σε μοτίβα και η γενικότερη μεταπολεμική στροφή του Hollywood σήμαναν ότι το κόνσεπτ του κοινού σύμπαντος έφτανε φυσικά στο τέλος. Το 1948 είναι η τελευταία χρονιά που οι θρυλικοί χαρακτήρες εμφανίζονται όλοι μαζί πριν το franchise σταματήσει να λειτουργεί ως ενιαίο οικοδόμημα και διαλυθεί σε μεμονωμένες προσπάθειες. Παρότι το κοινό σύμπαν είχε ολοκληρωθεί, η Universal δεν είχε τελειώσει με τα τέρατα. Στις αρχές των 50s, το ενδιαφέρον για πιο επιστημονικό τρόμο ανέβαζε στροφές. Και μέσα σε αυτό το ρεύμα εμφανίστηκε το Creature from the Black Lagoon. Ήταν νέο τέρας με νέα αισθητική. Δεν συνδέεται με τα κλασικά τέρατα, αλλά κουβαλάει το DNA της Universal. Η τριλογία του πλάσματος λειτουργεί ως το τελευταίο κομμάτι ενός franchise που είχε ήδη αλλάξει μορφή. Το 1956, με το The Creature Walks Among Us, κλείνει οριστικά αυτό το κεφάλαιο με ένα πιο sci-fi, πιο μοναχικό τέρας που σηματοδοτεί τη μετάβαση σε μια νέα εποχή του τρόμου. Αν σήμερα έχουμε MCU, crossovers, multiverses και χαρτογραφημένα σύμπαντα, είναι επειδή τα Universal
Monsters περπάτησαν πρώτα. Έβαλαν τις βάσεις για το πώς χτίζεις αναγνωρίσιμους χαρακτήρες, πώς τους δένεις σε μια κοινή αισθητική και πώς κάνεις το κοινό να νιώθει ότι μπαίνει σε ένα σύμπαν, όχι απλώς σε μια ταινία. Από merchandise έως Halloween culture, από pulp περιοδικά μέχρι σύγχρονα remakes, το αποτύπωμά τους λειτουργεί σαν αρχέτυπο, σαν το blueprint όλων των franchises που ακολούθησαν. Και όπως αναφέραμε στην αρχή για την επιτυχία του MCU και τον πυρετό των ταινιών που ανήκουν στο ίδιο σύμπαν, η Universal προσπάθησε να αναβιώσει την παλιά της έγλη με το Dark Universe. Λαμπερό cast, μεγάλες υποσχέσεις, φωτογραφίες promo που έμοιαζαν με συγκέντρωση Avengers στο backstage. Το The Mummy θα ήταν το ξεκίνημα, αλλά αντί για επανεκκίνηση έφερε άμεση εγκατάλειψη. Η ιδέα δεν πέτυχε γιατί προσπάθησε να αντιγράψει ένα σύγχρονο μοντέλο αντί να αγκαλιάσει την παλιά, πιο ατμοσφαιρική ταυτότητα των τεράτων. Ήταν μια προσπάθεια για σύμπαν που ήθελε franchise πριν καν χτιστεί ο χαρακτήρας. Αλλά, όπως μπορεί να επιβεβαιώσει και η DC, αυτό δύσκολα πετυχαίνει. Τουλάχιστον από αυτό έχουν προκύψει ανεξάρτητες ταινίες που δεν ανήκουν σε κάποιο σύμπαν και είναι αρκετά καλές, όπως ήταν το Invisible Man και το Frankenstein του Guillermo del Toro. Έτσι, από τα σκοτεινά κάστρα των 30s μέχρι σήμερα, το πρώτο shared universe του κινηματογράφου κουβαλάει όλη τη γοητεία και την μηχανία του να είσαι πρωτοπόρος. Δεν είχε φάσεις ούτε στρατηγικές. Είχε απλώς τέρατα που γεννήθηκαν από φόβους, μύθους και ανάγκη για απόδραση. Και κάπως αβίαστα βρέθηκαν να μοιράζονται το ίδιο σύμπαν. Και αυτό είναι το ωραίο. Το πρώτο cinematic universe ξεγλίστρησε στη ζωή. Έτσι όπως συμβαίνουν τα πραγματικά iconic πράγματα.